Είστε έτοιμοι? Έτοιμοι. Είναι και το μικρό μου πόνι μαζί σου? Ναι. Τι κάνεις, μικρό μου πόνι? Τρόσανο. Είναι τρελή. Όλοι τους είναι τρελοί. Ρε, κάτι μηνύσεις που θα πέσουν. Νοσοκομείο είναι αυτό ή... Άντε μην το πω τώρα. Εκεί που κοιμόμουν ωραία και καλά, μπαίνουν δύο τύποι μέσα στο δωμάτιο που πολύ αμφιβάλλω αν ήταν νοσοκόμοι. Με ακινητοποιούν, μου βάζουν και μια περούκα στο κεφάλι και με χώνουν μέσα στο ασανσέρ. Και σαν να μην έφτανε αυτό, παθαίνει βλάβη, σταματάει και μένω και μέσα στο ασανσέρ. Και βρίσκομαι εγώ, μια άρρωστη γυναίκα, δεμένη χειροπόδαρα, φημωμένη, ανήμπορη εντελώς, να είμαι κλεισμένη μέσα στο ασανσέρ και να μην μπορώ να βαρώξω και βοήθεια. Δηλαδή, σε ποιο να το πω και να με πιστέψει. Ακούσε εκεί, περίθαλψη σου λέει μετά. Πουλάκι μου, για έλα εδώ να τα ακούσεις κι εσύ, γιατί αυτοί δεν φταίνε σε τίποτα. Τι συμβαίνει? Συμβαίνει, μηνύσεις συμβαίνουν. Αγκαλιαστείτε. Γιατί? Αγκαλιαστείτε, είπα. Σήμερα δώσατε ένα μάθημα σε ολόκληρη την ανθρωπότητα. Αποδείξατε ότι δεν έχει καμία σημασία αν ο συνάνθρωπός μας δεν έχει την ίδια θρησκεία, δεν μιλά την ίδια γλώσσα, δεν έχει την ίδια καταγωγή, το ίδιο χρώμα. Γιατί, ποια είναι μαύρη? Καμία, απλώς το γενικεύω. Ελάχιστη σημασία λοιπόν έχουν όλα αυτά. Ή μάλλον καμία απολύτως. Αν οι καρδιές δύο ανθρώπων θέλουν να μονιάσουν και να αγαπηθούν, θα το κάνουν. Παρασκευή στις 10 το βράδυ στον Αντένα. Χρόνια τώρα. Τι είπες? Τίποτα. Ωραία. Αγκαλιαστείτε λοιπόν. Σ' αρέσει? Εγώ το έφτιαξα. Θες ακόμα λίγο? Μας ξεκούφανες. Μαρή, θα σε σκοτώσω! Δεν τρέμεσαι, σε είπα και ευχαριστώ! Αυτά έκανες όσα είπαν εγώ στο νοσοκομείο, σε λιάρισες με το Θωμά! Και εσύ, να! Άντρας σε λέει! Από 200 τετραγωνικά σπίτι στο δικό μου το κρεβάτι βρήκατε να βγάλετε τα μάτια σας! Ξεδιάντροποι! Τι θέλετε εσείς εδώ? Σου μη μιλάς! Μιλάω! Δυστυχώς. Ζουμπουλιά, εσύ δεν έχεις έναν Άγιο που βρίσκει πράγματα? Ποιον Άγιο λέει? Το φανούριο. Επίθετο? Μη μιλήσεις άλλο, δεν είναι η μέρα σου σήμερα. Θα βάλουμε τον Άγιο Φανούριο να μας βρει το δολοφόνο. Ο Άγιος Φανούριος βρήκε και να μας βρει και να χάσουμε κανένα δαχτυλίδι, κανένα μεταγιόν, κανένα βραχιόλι, χρυσαφικά τέτοια. Α, βλακεία. Ανοίγουν τα σχολεία, αντίο τεμπελιά, σε λίγο στα Έχουν καταργηθεί. να πάω να αλλάξω. Ναι. Σε λίγο στα θρανία, θα πιάσουμε δουλειά. Ποιος ήτανε? Η Πετροβασίλη. Άμα ήμασταν τώρα στο χωριό, στο κοτέτσι θα σε κλείδωνα. Τι είναι κοτέτσι? Εκεί που βάζουν τα κοτόπουλα. Α, κουζίνα το λένε. Όχι τα μαγειρεμένα, Μαρή. Οι κότες πού ζουνε? Πού ζουνε? Ευκαλύπτων 44 σε μια μαζονέτα στην Γλυφάδα. Την τύφλα σου δεν ξέρεις, μα έχεις και άποψη. Ορίστε κατάσταση. 12:30. Είναι η τέταρτη συνεχόμενη μέρα που γυρνάς μετά τις 12. Είχα την ελπίδα ότι όταν θα γυρίσω θα έχεις γίνει κολοκύθα. Αλλά πού? Κι εγώ. Αλλά κολοκύθα φεύγεις, κολοκύθα έρχεσαι. Άσε με συμπεθέρα, γιατί από τη μύτη να με πιάσεις θα σκάσω. Σε διαβεβαιώ ότι δεν είχα ποτέ πρόθεση να πιάσω τη μύτη σου. Μου δίνεις βέβαια τώρα ένα ισχυρό κίνητρο, αλλά και πάλι. Άι παράτα μας λοιπόν. Γιατί είμαι μέχρι εδώ. Μέχρι εδώ όμως. Άντε, άλλη κουκουμάφκα κι εσύ. Τι είναι αυτό? Ούτε εσύ ξέρεις. Καλά, τι ελληνικά σας μαθαίνουν εδώ, δεν ξέρω. Κουκουμάφκα. Πού είναι το λεξικό? Εγώ της είπα να πάει να μείνει για ασφάλεια σε μια φίλη στα Σεπόλια, αλλά δεν ήθελε. Στα Σεπόλια. Ναι, πληθυντικός μόνο υπάρχει. Δεν λέμε το Σεπόλη. Καλά, δεν είπα τίποτα. Ξέρω εγώ τι λέω. Ο Σωλήνας, ο αγωγός. Ποιος Σωλήνας? Ο αγωγός φυσικού αερίου στο Κυργιστάν. Προχωράει. Αν έχει βγάλει πόδια, με ρωτάτε?